Γεια σας. Είμαι ο Playkid, σύντομα Marvelous Theories. Θα αλλάξω το όνομα του καναλιού. Από τώρα και στο εξής θα μιλάμε για θεωρίες Marvel, από ταινίες και κόμιξ. Σήμερα η πρώτη μας θεωρία θα είναι για το τι θα μπορούσε να έχει συμβεί στο The Amazing Spider-Man 3, αν έβγαινε ποτέ. Το πρώτο μέρος είναι ο βασικός κακός. Εγώ πιστεύω πως ο βασικός κακός του The Amazing Spider-Man 3 δεν θα ήταν άλλος από την Black Cat. Αν θυμάστε καλά, στο The Amazing Spider-Man 2, το δεξί χέρι του Χάρη ήταν η Black Cat. Που δεν είχε γίνει ακόμα Black Cat, ήταν η Felicia. Για όσοι το ξέρουν, Felicia Hardy στα κόμιξ είναι το πραγματικό όνομα της Black Cat. Και τώρα το origin story. Αφού ο Χάρη μπήκε στη φυλακή μετά τη μάχη στο καμπαναριό στο The Amazing Spider-Man 2, για όσοι δεν θυμούνται, ο Χάρη πήγε στη φυλακή και έτσι η Oscorp έμεινε χωρίς αφεντικό. Σιγά σιγά έκλεισε λοιπόν. Άρα η Felicia δεν μπορούσε να βρει δουλειά και έτσι έγινε Black Cat. Έρασε μια στολή, κάτσε την Catwoman, τη δάγκωσαν γατιά. Και έραψε μια στολή και έγινε Black Cat. Θα μπορούσε να έχει και κάτι με τον Kingpin, γιατί για όσοι δεν το ξέρουν, στα κόμιξ αυτός της έδωσε τα τρίκ κακής τύχης που έχει. Και θα μπορούσε να αναπτύξει μια ερωτική σχέση με τον Peter, που όμως αυτό θα τον έκανε να νιώθει ακόμη πιο άσχημα. Ένας δεύτερος κακός θα μπορούσε να είναι ο Venom. Αφού πολλοί πιστεύουν πως ο Venom θα μπορούσε να είναι ο βασικός κακός στο The Amazing Spider-Man 3. Για όσους βλέπουν Spider-Man YouTube, σίγουρα θα έχετε δει ένα fan-made content για intro του The Amazing Spider-Man 3 ή trailers. Και όλοι πιστεύουν ότι θα μπορούσε να είναι ο Venom. Και εγώ το πιστεύω. Θα μπορούσε να δοκιμάσει να κάνω μια καλύτερη ερμηνεία του Venom από το Spider-Man 3. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Το θέμα είναι εδώ ότι θα μπορούσε να υπάρξει και ένα plot twist. Θα είναι όπως το βιντεοπαιχνίδι με Marvel Spider-Man 2, που δεν θα είναι ο Eddie Brock αλλά θα είναι ο Harry. Πιστεύω πως ο Venom του Harry Osborn από το βιντεοπαιχνίδι έχει φάει πολύ hate. Όχι, είναι φοβερός Venom, που αξίζει και ένα δικό του παιχνίδι ούτως ή άλλως, αυτό πιστεύω εγώ. Αλλά πίσω στο θέμα μας, ναι, ο Venom θα μπορούσε να είναι ένας ωραίος κακός. Θα μπορούσε να έχει και κάτι όπως το βιντεοπαιχνίδι που στο τέλος είναι και ο Anti-Venom. Ναι, αυτό. Τώρα, για να γίνει η δεύτερη φάση, το θέμα είναι να πούμε για τους υπόλοιπους χαρακτήρες. Όπως η θεία του Peter May, γιατί όπως θυμάστε, στο 2 είχε δώσει εξετάσεις και έγινε νοσοκόμα. Ή γιατρός, δεν θυμάμαι καλά, πέρασαν μήνες που έχω να δω την ταινία. Οπότε θα μπορούσε να έχει και αυτά τα προβλήματα με τους ασθενείς στο ιατρείο, να έχει και τα προβλήματα με τον Peter στο σπίτι, να μην βρίσκει τρόπο να ξεκουραστεί, ρε φίλε. Ο Peter απ' την άλλη εξακολουθεί να είναι καταρακωμένος από το θάνατο της Gwen, ακόμα και αν το άφησε για λίγο, έστω και για λίγο πίσω του σε αυτή τη μάχη με τον Rhino που είδαμε στο τέλος του The Amazing Spider-Man 2, που δεν κράτησε πάνω από 1 λεπτό. Πρέπει να βρούνε πώς να κάνουν ένα καλό adaptation του Venom, του Rhino εννοώ. Στο The Amazing Spider-Man 2 ούτε για 1 λεπτό δεν μας ήρθε. Στο Kraven, που ήταν ένας main κακός, ο Rhino ήταν πολύ χάλια κακός. Δεν είχε καν σενάριο η ταινία, οπότε δεν άξιζε να είναι σε αυτή την ταινία. Οπότε πρέπει να βρουν ένα καλό σενάριο για αυτόν τον χαρακτήρα. Τώρα περνάμε
τώρα συνεχίζουμε να μιλάμε για τον Πίτερ. Αφού έχει αφήσει λίγο πίσω του αυτό, συνέχεια του πάει και έρχεται τη σκέψη ότι φταίει που πέθανε η Gwen και η νέα του ερωτική σχέση με την Black Cat τον κάνει να φαντάζει πάρα πολύ μπερδεμένος. Για όσους έχουν διαβάσει μερικά comics Spider-Man παλιά, σε πολλά από αυτά ο Peter αποτρελάθηκε. Μπορεί να συνέβαινε κάτι τέτοιο και εκεί, παράδειγμα. Ή θα μπορούσε, παράδειγμα τώρα, να μην τρελαινόταν εντελώς, απλώς να μπερδευόταν και να είχε κάποια κρίση ταυτότητας, όπως έχει αποκτήσει και πολλές φορές στα κόμιξ. Η τρίτη τώρα και τελευταία φάση είναι η σχέση των κακών με τους ήρωες. Για πίσω στον Venom τώρα, η σχέση του κακού με τον ήρωα θα μπορούσε να είναι ότι ο Venom δεν θα ήταν άλλος από τον Flash Thompson, γιατί αυτό έχει γίνει στα κόμιξ, έχει γίνει και σε σειρές, δηλαδή για όσους έχουν διαβάσει τα κόμιξ των Thunderbolts που ο Flash Thompson είναι ο Agent Venom, έτσι λέγεται. Νομίζω έτσι λέγεται, θα το ψάξω. Οπότε θα μπορούσε να είναι και αυτός. Και αφού ήταν ο Νταΐς, μετά χαλάρωσε όταν ο Πίτερ τον γελιοποίησε στο γήπεδο, μέχρι και συλληπίθηκε τον θείο του Πίτερ. Οπότε θα μπορούσε να επιστρέψει χωρίς να ξέρει ότι ο Πίτερ είναι ο Spider-Man και να τον πολεμήσει. Το τέλος να ανακαλύψει ότι ο Πίτερ είναι ο Spider-Man και να τον αφήσει. Τώρα για την Black Cat, αυτή η ερωτική σχέση θα μπορούσε να μην πάει πολύ καλά. Ακούστε με εδώ γιατί. Θα μπει στη μέση η Mary Jane. Έχει συμβεί πολλές φορές στα κόμιξ, θα μπορούσε να συμβεί και εδώ. Η Felicia θα πληγωνόταν πολύ και ο Peter θα πληγωνόταν πολύ, η Mary Jane θα ένιωθε τύψεις και δεν θα έβγαινε πουθενά. Οπότε, ναι, αυτά για σήμερα. Για περισσότερα βίντεο του καναλιού, κάντε like, subscribe και καμπανάκι. Το like δεν βοηθάει σε τίποτα, απλώς μου δείχνει ότι σας αρέσει το βίντεο, το περιεχόμενο και μπορώ να κάνω περισσότερο σαν και αυτό. Οπότε κάντε subscribe και καμπανάκι αν θέλετε να δείτε περισσότερα βίντεο του καναλιού και να μην χάνετε κανένα. Ήμουνα ο Marvelous Theories. Bye, bye, bye.